Ξέρεις ότι σήμερα 4 Απριλίου είναι Παγκόσμια ημέρα των αδέσποτων ζώων? Αυτή τη μέρα δεν είναι γιορτή. Είναι υπενθύμηση για τα ζώα που ζουν στους δρόμους και στα κλουβιά. Δυστυχώς εγκαταλείπονται ζώα κάθε μέρα. Τα αδέσποτα μας έχουν ανάγκη. Βρίσκονται κάθε μέρα μπροστά δυσκολίες κινδύνου. Τίποτα δεν είναι αυτονόητο για τα δέσποτα. Ούτε καν το φαγητό και το νερό. Ζητούν να ακουστεί η φωνή τους μέσα από την δική μας. Έχουμε όλη ευθύνη απέναντι στα δέσποτα. Ξέρεις να φροντίζεις τα αδέσποτα της περιοχής σου? Υπάρχει τρόπος. Μπορείς βάλεις φαγητό και νερό. Δεν απαγορεύεται το τάισμα. Μπορείς να προσφέρεις τροφές στη φιλοζωική. Στήρωσε το σκύλο και τη γάτα. Προτίμησε να πάρεις ένα ευαδέσποτο ζώο και όχι να αγοράσεις. Μην εγκαταλείπεις τα ζώα σου. Να ξεχνάς τα δέσποτα ζώα. Φάχετα! Ακμπάκι. Σέβεται. Γίνε μέρος της λύσης του προβλήματος. Και όχι απλά παρατηρητής.